Νομίζετε ότι ξέρετε ποιος διαμορφώνει τις ειδήσεις στην Ελλάδα? Νομίζετε ότι η ενημέρωσή σας είναι το αποτέλεσμα εκατοντάδων δημοσιογράφων που αναζητούν την αλήθεια? Κάνετε λάθος. Τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι οι τίτλοι που διαβάζετε κάθε πρωί στο κινητό σας και οι ειδήσεις που ακούτε το βράδυ επιμελούνται από ένα μικροσκοπικό αόρατο δίκτυο? Μόλις 5 ατόμα. Σε αυτό το βίντεο κάνουμε κάτι που κανένα mainstream μέσο δεν θα τολμούσε. Χαρτογραφήσαμε τις μυστικές διασυνδέσεις, τις περιστρεφόμενες πόρτες και τις αδιανόητες οικονομικές συναλλαγές μεταξύ μεγιστάνων και πολιτικών. Μια άσεμνη συμμαχία που υπονομεύει ενεργά τη δημοκρατία αυτή τη στιγμή, ενώ εσείς κοιτάτε την οθόνη σας. Ποιοι είναι αυτοί οι 5? Πώς κατάφεραν να εξαγοράσουν τη σιωπή μιας ολόκληρης χώρας και πώς το σύστημα του 2026 τους έκανε παντοδύναμους? Μην κλείσετε τα μάτια. Η αλήθεια είναι πολύ πιο σκοτεινή από όσο φαντάζεστε. Ξεκινάμε. Ακούστε τον τόνο της φωνής τους. Αυτή τη κατασκευασμένη ένταση, τον φόβο που στάζει από την οθόνη σε κάθε δελτίο των 8. Είναι μια καλοκουρδισμένη παράσταση, ένα θέατρο του παραλόγου που εισβάλλει στο σαλόνι σας κάθε βράδυ. Αλλά η πραγματικότητα είναι πολύ πιο ζωφερή από τα φώτα των στούντιο. Σύμφωνα με το Reuters Institute, η Ελλάδα κατέχει μια θλιβερή παγκόσμια πρωτιά. Είναι η χώρα όπου οι πολίτες εμπιστεύονται λιγότερο τα μέσα ενημέρωσής τους. Μόλις το 20 με 27% των Ελλήνων πιστεύει όσα ακούει. Αυτό δεν είναι απλώς ένα στατιστικό. Είναι το πιστοποιητικό θανάτου της αξιοπιστίας στη χώρα μας. Είναι η απόδειξη ότι η σχέση μας με την ενημέρωση έχει διαραγεί ανεπανόρθωτα. Μας αρέσει να πιστεύουμε ότι έχουμε επιλογές. Αλλάζουμε κανάλι. Κλείνουμε την εφημερίδα. Μπαίνουμε σε ένα άλλο website. Αυταπάτη. Πίσω από τα διαφορετικά λογότυπα και τα φανταχτερά χρώματα κρύβεται η ίδια αμετάβλητη αλήθεια. Το τοπίο των μέσων μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα δεν είναι ένας ελεύθερος στίβος ιδεών. Είναι ένα κλειστό κλαμπ ολιγαρχών. Μια χούφτα ανθρώπων που τυχαίνει να είναι ταυτόχρονα εφοπλιστές, εργολάβοι δημόσιων έργων και ιδιοκτήτες ποδοσφαιρικών ομάδων. Ελέγχουν τα πάντα. Αυτοί οι βαρώνοι δεν ενδιαφέρονται για την είδηση. Ενδιαφέρονται για την επικράτεια. Όταν βλέπετε 10 διαφορετικά μέσα να λένε την ίδια ακριβώς ιστορία με τις ίδιες ακριβώς λέξεις, δεν είναι δημοσιογραφική σύμπτωση. Είναι η ηχό της φωνής του αφεντικού τους. Είναι η μονοφωνία που επιβάλλεται ως πολλαπλή επιλογή. Ας σταματήσουμε να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αυτά τα μέσα δεν είναι ενημερωτικά. Είναι προπαγανδιστικοί μηχανισμοί. Οι δημοσιογράφοι που κάποτε ήταν ελεκτές της εξουσίας έχουν μετατραπεί σε έμιστους χειροκροτητές ή ακόμα χειρότερα σε δολοφόνους χαρακτήρων. Η δουλειά τους δεν είναι να σας ενημερώσουν για το πώς λεηλατείτε το εισόδημά σας ή πώς καταρρέει η υγεία και η παιδεία. Η δουλειά τους είναι να ναρκώσουν τις σκέψεις σας με ασήμαντα σκάνδαλα, να τρομοκρατούν όποιον τολμά να αμφισβητεί τα status quo, να λειτουργούν ως το μακρύ χέρι οικονομικών συμφερόντων που ανταλλάσσουν τη στήριξή τους προς την κυβέρνηση με κρατικές συμβάσεις και ασυλία. Κάθε φορά που ανοίγετε την τηλεόραση δεν παρακολουθείτε ειδήσεις. Παρακολουθείτε τη ζωντανή μετάδοση μιας άσεμνης συμμαχίας που αποφασίζει για σας χωρίς εσάς. Σας αντιμετωπίζουν όχι ως πολίτες, αλλά ως αναλώσιμους θεατές σε μια σκηνοθετημένη πραγματικότητα, όπου η αλήθεια είναι πάντα το πρώτο θύμα. Αλλά ας αφήσουμε τις θεωρίες και ας μιλήσουμε με ονόματα και κλάδους. Στην Ελλάδα, ο ιδιοκτήτης ενός καναλιού σπάνια είναι ένας άνθρωπος των μέσων. Είναι ένας συλλέκτης ισχύος. Ναυτιλία. Ο στόλος της θάλασσας χρηματοδοτεί το στόλο των ειδήσεων στην ξηρά. Ενέργεια. Οι ίδιοι άνθρωποι που ελέγχουν τι ακούτε για την ακρίβεια στο ρεύμα είναι εκείνοι που κατέχουν τις εταιρείες ενέργειας και τα δηληστήρια. Κατασκευές.
Οι μεγαλύτεροι εργολάβοι που διεκδικούν δημόσια έργα δισεκατομμυρίων έχουν στην κατοχή τους εφημερίδες που λιβανίζουν κάθε κυβερνητική απόφαση για νέους αυτοκινητόδρομους ή λιμάνια. Δεν είναι απλώς επιχειρηματίες. Είναι ένα οικοσύστημα. Το κανάλι είναι η βιτρίνα και το προστατευτικό δίχτυ. Αν μια κυβέρνηση σκεφτεί να φορολογήσει τα υπερκέρδη τους στην ενέργεια, το Δελτίο των 8 θα ξεκινήσει με μια επίθεση στο λαϊκισμό που διώχνει τις επενδύσεις. Πώς μεταφράζεται αυτή η δύναμη σε χρήμα? Πολύ απλά. Μέσω του εκβιασμού της κοινής γνώμης. Φανταστείτε έναν ολιγάρχη που διεκδικεί μια σύμβαση δισεκατομμυρίων για ένα νέο ενεργειακό project. Αν η κυβέρνηση διστάσει, το κανάλι του ξαφνικά αρχίζει να ανακαλύπτει κυβερνητικές αστοχίες, σκάνδαλα της ελάσσονος αντιπολίτευσης ή κοινωνική δυσαρέσκεια. Μόλις η σύμβαση υπογραφεί και τα χρήματα αρχίσουν να ρέουν, ο τόνος αλλάζει μαγικά. Η κυβέρνηση γίνεται σταθερή, ο πρωθυπουργός γίνεται ηγέτης και το έργο πνοεί για τον τόπο. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν είναι πια δημοσιογραφικοί οργανισμοί. Είναι τα τμήματα δημοσίων σχέσεων και άλλων επιχειρήσεων του ιδιοκτήτη τους. Και αν νομίζετε ότι αυτά ανήκουν στο παρελθόν, κοιτάξτε τι συμβαίνει τώρα, το 2026. Μέσα στις πρόσφατες κανονιστικές αλλαγές είδαμε τη θεσμοθέτηση νέων κινήτρων για την ψηφιακή μετάβαση των μέσων μαζικής ενημέρωσης, που στην πραγματικότητα αποτελούν έμεση χρηματοδότηση εκατομμυρίων προς τους μεγάλους ομίλους. Ακόμα πιο προκλητική είναι η νέα ρύθμιση για τις δημόσιες συμβάσεις και τον ανταγωνισμό, η οποία με το πρόσχημα της εθνικής ασφάλειας ή της προστασίας κρίσιμων υποδομών επιτρέπει σε συγκεκριμένους ομίλους να διατηρούν το μονοπόλιο σε ενέργεια και κατασκευές χωρίς τον φόβο ουσιαστικού ελέγχου. Την ώρα που εσείς παλεύετε με τον πληθωρισμό, η νομοθετική μηχανή δουλεύει υπερορίες για να διασφαλίσει ότι το κλειστό κλαμπ των ιδιοκτητών μέσων μαζικής ενημέρωσης θα παραμείνει στο απειρόβλητο, εισπράττοντας ζεστό κρατικό χρήμα ως αντάλλαγμα της σιωπής τους. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί ορισμένοι δημοσιογράφοι υπερασπίζονται την κυβέρνηση με περισσότερο πάθος από τους ίδιους τους υπουργούς? Η απάντηση κρύβεται στο φαινόμενο της περιστρεφόμενης πόρτας. Στην Ελλάδα του 2026 η δημοσιογραφία δεν είναι πια λειτουργήμα, αλλά το δοκιμαστικό για μια θέση στο κράτος. Διευθυντές ειδήσεων και πολιτικοί συντάκτες χτίζουν το προφίλ ενός πολιτικού για χρόνια. Μόλις το κόμμα ανέλθει στην εξουσία, οι ίδιοι άνθρωποι μετακομίζουν στα γραφεία τύπου των υπουργείων, γίνονται σύμβουλοι επικοινωνίας ή παίρνουν θέσεις σε κρατικούς οργανισμούς. Αυτή η συναλλαγή ακυρώνει κάθε έννοια αντικειμενικότητας. Πώς μπορείς να ελέγξεις κάποιον όταν ο στόχος σου είναι να γίνεις ο επόμενος υπάλληλός του? Η δύναμη αυτών των μεσιτών δεν βρίσκεται μόνο στο τι λένε, αλλά κυρίως στο τι επιλέγουν να μην λένε. Αυτό ονομάζεται agenda setting. Αν οι ιδιοκτήτες των μέσων μαζικής ενημέρωσης αποφασίσουν ότι ένα κοινωνικό πρόβλημα, όπως η κατάρρευση του ΕΣΥ ή οι πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας, βλάπτει την κυβέρνηση, τότε το θέμα απλώς εξαφανίζεται. Οι φωνές των ειδικών, των συνδικαλιστών ή των απλών πολιτών που διαμαρτύρονται υποβαθμίζονται σε γραφικές μειοψηφίες ή παρουσιάζονται ως υποκινούμενες. Η εθνική ατζέντα γεμίζει με ανούσια lifestyle θέματα, αστυνομικά ρεπορτάζ που προκαλούν τρόμο ή κατασκευασμένους εθνικούς κινδύνους, ώστε να μην υπάρχει χώρος για ουσιαστική πολιτική κριτική. Ας δούμε
Πώς λειτουργήσε αυτός ο μηχανισμός στα πρόσφατα σκάνδαλα που συγκλώνησαν τη χώρα τους τελευταίους μήνες. Το σκάνδαλο των ενεργειακών συμβάσεων. Ενώ ανεξάρτητες έρευνες αποκάλυψαν παράνομες αναθέσεις δισεκατομμυρίων σε εταιρείες φαντάσματα, τα μεγάλα κανάλια αφιέρωσαν μόλις 30 δευτερόλεπτα στο θέμα, παρουσιάζοντάς το ως τυπική διαδικασία, η συγκάλυψη της περιβαλλοντικής καταστροφής. Όταν οι κατασκευαστικές εταιρείες των ολιγαρχών παραβίασαν κάθε περιβαλλοντικό νόμο για το νέο Mega Project στο Αιγαίο, οι εφημερίδες τους δημοσίευσαν ολοσέλιδα αφιερώματα για την πράσινη ανάπτυξη και τις θέσεις εργασίας, θάβοντας τις καταγγελίες των επιστημόνων. Αυτή είναι η άσημνη συμμαχία σε πλήρη δράση. Οι μέτοχοι των μέσων μαζικής ενημέρωσης χρησιμοποιούν τα κανάλια τους ως πλυντήρια για τις παράνομες ή ανήθικες δραστηριότητές τους. Ενώ οι πολιτικοί εξασφαλίζουν ότι κανένας εισαγγελέας δεν θα ασχοληθεί σοβαρά μαζί τους. Πολλοί πίστεψαν ότι το τέλος της παντοκρατορίας της τηλεόρασης θα έφερνε την αλήθεια. Όμως, οι βαρώνοι των μέσων μαζικής ενημέρωσης δεν έμειναν στάσιμοι. Μετέφεραν τα κεφάλαιά τους και τις μεθόδους τους στον ψηφιακό κόσμο. Σήμερα η επιρροή δεν ασκείται μόνο από το γυαλί, αλλά από τις ψηφιακές πύλες, τα portals, που κατακλείζουν τη ροή σας. Αυτά τα websites, που συχνά ανήκουν στους ίδιους ομίλους, χρησιμοποιούν εξελιγμένους αλγόριθμους για να διατηρούν το ίδιο ελεγχόμενο αφήγημα. Η ελευθερία που νιώθετε στο διαδίκτυο είναι συχνά μια ψηφιακή φούσκα, σχεδιασμένη να σας σερβίρει την προπαγάνδα του 2026 με περιτύλιγμα trending news. Πίσω από κάθε viral πολιτική ανάρτηση που ευνοεί το σύστημα κρύβεται ένας αόρατος στρατός. Τα αυτοματοποιημένα δίκτυα bot είναι η νέα πυρηνική δύναμη των ιδιοκτητών μέσων μαζικής ενημέρωσης. Όταν ο ολιγάρχης θέλει να περάσει μια αμφιλεγόμενη νομοθεσία, χιλιάδες ψεύτικα προφίλ κατακλείζουν το X, το πρώην Twitter και το Facebook, δημιουργώντας την ψευδαίσθηση ότι η πλειοψηφία του λαού συμφωνεί. Αντίστοιχα, οποιαδήποτε αυθεντική φωνή διαμαρτυρίας θάβεται κάτω από έναν όγκο κατασκευασμένων σχολείων ή δέχεται μαζικά reports μέχρι να φημωθεί. Το 2026 η κοινή γνώμη δεν διαμορφώνεται στις πλατείες, αλλά σε κέντρα επιχειρήσεων όπου η αλήθεια είναι απλώς μια παράμετρος ενός κώδικα. Γιατί δεν βλέπετε περισσότερα ανεξάρτητα ψηφιακά μέσα? Γιατί η επιβίωσή τους είναι ένας καθημερινός εφιάλτης. Η άσεμνη αυτή συμμαχία λειτουργεί και εδώ. Ας ξεκινήσουμε με τον εκβιασμό των διαφημιστών. Οι μεγάλοι διαφημιζόμενοι, τράπεζες, τηλεπικοινωνίες, αλυσίδες λιανικής, δέχονται φιλικές συμβουλές να μην τοποθετούν διαφημίσεις σε websites που ασκούν σκληρή κριτική στους ολιγάρχες ή στην κυβέρνηση. Αν ένα ανεξάρτητο μέσο αποκαλύψει ένα σκάνδαλο, ο διαφημιστικός του πόρος στερεύει εν μία νυχτή. Όταν η διαφήμιση χρησιμοποιείται ως πολιτικό όπλο, η δημοσιογραφία που δεν έχει πλάτες οδηγείται στο θάνατο. Έτσι μένουν στο προσκήνιο μόνο όσοι δέχονται να παίξουν το παιχνίδι των αφεντικών, αφήνοντας εσάς με την ψευδαίσθηση ότι έχετε επιλογή, ενώ στην πραγματικότητα έχετε μόνο διαφορετικές εκδοχές της ίδιας υπαγορευμένης γραμμής. Όσο και αν το σύστημα προσπαθεί να στεγανοποιήσει την πληροφορία, η ρογμή έχει ήδη δημιουργηθεί. Σε όλη την Ελλάδα αναδύονται ανεξάρτητες δημοσιογραφικές συλλογικότητες που
αρνούνται να υποκύψουν στους βαρώνους. Οι δημοσιογράφοι που παραιτήθηκαν από τα μεγάλα κανάλια δημιουργούν μέσα που ανήκουν στους ίδιους και στους αναγνώστες τους, όχι σε εφοπλιστές. Η χρηματοδότηση δεν έρχεται από σκοτεινές κρατικές λίστες ή ολιγάρχες, αλλά από την ίδια την κοινωνία. Όταν ο αναγνώστης πληρώνει τον δημοσιογράφο, ο δημοσιογράφος λογοδοτεί μόνο στον αναγνώστη. Χρησιμοποιώντας κρυπτογραφημένες πλατφόρμες και δίκτυα διανομής που δεν ελέγχονται από τους αλγόριθμους των ολιγαρχών, αυτές οι ομάδες φέρνουν στο φως τα σκάνδαλα που τα δελτία των 8 προσπαθούν απεγνωσμένα να θάψουν. Η ανοχή της κοινωνίας εξαντλήθηκε. Μέσα στο 2026 βλέπουμε μία πρωτοφανή πίεση για νομοθετικές μεταρρυθμίσεις που θα μπορούσαν να αλλάξουν το παιχνίδι. Πόθεν έσχες για τους ιδιοκτήτες των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Πραγματικός έλεγχος για το πώς τα κέρδη από άλλες επιχειρήσεις, παράδειγμα ενέργεια, χρησιμοποιούνται για να συντηρούν ζημιογόνα μέσα ενημέρωσης με σκοπό την πολιτική επιρροή. Απαγόρευση σταυροειδούς ιδιοκτησίας. Νόμοι που εμποδίζουν κάποιον που παίρνει δημόσια έργα, εργολάβο, να κατέχει ταυτόχρονα ενημερωτικά μέσα. Ανεξάρτητη αρχή διαφήμισης. Η κρατική διαφήμιση να μοιράζεται με βάση αντικειμενικά κριτήρια και αναγνωσιμότητα, όχι ως δώρο για τη στήριξη της εκάστοτε κυβέρνησης. Αυτή η άσεμνη συμμαχία τρέφεται από την αδιαφορία μας. Κάθε φορά που καταναλώνουμε αμάσιτη την πληροφορία που μας σερβίρουν, τους δίνουμε τη δύναμη να συνεχίσουν, αλλά η αλυσίδα σπάει εδώ. Μην μένεις στην πρώτη είδηση που πετάει το κινητό σου, ο υπολογιστής σου. Σύγκρινε, διασταύρωσε, ψάξε το γιατί. Γίνε συνδρομητής ή κάνε μια μικρή δωρεά σε ένα ανεξάρτητο μέσο. Η ελεύθερη δημοσιογραφία κοστίζει και αν δεν την πληρώνουμε εμείς, θα την αγοράσει κάποιος ολιγάρχης για να την πνίξει. Μην μοιράζεσαι ειδήσεις πυροτεχνήματα. Ανέδειξε τις έρευνες που έχουν βάθος και ουσία. Η αλήθεια δεν είναι προϊόν προς πώληση, είναι δικαίωμα και ήρθε η ώρα να το διεκδικήσουμε πίσω.